Δεν είμαστε μόνο αυτό που συνειδητά σκεφτόμαστε. Υπάρχει το όνεις προσωπικό ασυνείδητο. Υπάρχει και το συλλογικό ασυνείδητο που περιέχει αρχετυπά. Οι συμπεριφορές και τα συναισθήματά μας επηρεάζονται από αυτά τα βαθύτερα επίπεδα. Εκτός από τον Γιούγκ, σημαντική επιρροή είχε και ο Σίγμουντ Φρόιντ, αλλά ο Γιούγκ πήγε πιο πέρα, δίνοντας έμφαση σε συμβολισμούς, όνειρα και μύθους. Η συγχρονικότητα είναι μια έννοια που εισήγαγε ο Γιούγκ για να περιγράψει σημαντικές συμπτώσεις χωρίς αιτιακή σχέση, αλλά με νόημα για το άτομο. Sí.